Oui, je voudrais d'abord vous dire que je suis vraiment content d'être parmi vous. Θα ήθελα να ξεκινήσω λέγοντας ότι είμαι πολύ ευχαριστημένος, πολύ χαρούμενος που είμαι ανάμεσά σας. Parmi vous et aussi parmi tous ceux qui sont ici. Ανάμεσα σε εσάς και ανάμεσα σε όλους όσους βρίσκονται εδώ πέρα. Cette question des réfugiés dans le monde, Το ζήτημα το προσφυγικό στον κόσμο, elle pose deux très grands problèmes pour la politique. θέτει δύο μεγάλα ζητήματα για την πολιτική. Premièrement, le problème de l'égalité. Το πρώτο είναι εκείνο της ισότητας. Comment pouvons-nous examiner et agir dans cette situation de façon égalitaire? Πώς μπορούμε να δράσουμε και να στοχαστούμε πάνω σε αυτή την κατάσταση με ένα βλέμμα εξισωτικό. Et la deuxième question au niveau de l'État, c'est la question des droits. Και το δεύτερο θέμα, σε επίπεδο κράτους πια, είναι το ζήτημα των δικαιωμάτων. Et je voudrais dire que pour moi, ces deux questions sont liées. Κατά τη γνώμη μου πρόκειται για δύο αλληλοδιαπλεκόμενα ζητήματα. Parce que tout vrai combat pour les droits Γιατί κάθε πραγματικός αγώνας για το δίκαιο suppose une lutte commune προϋποθέτει ένα κοινό αγώνα. entre les réfugiés, les familles Ανάμεσα στους πρόσφυγες, τις οικογένειες τους et la plus grande partie possible de nos peuples à nous. και το μεγαλύτερο κομμάτι της κοινωνίας εδώ πέρα. Et c'est une question tout à fait importante aujourd'hui. Και πρόκειται για ένα εξαιρετικά κρίσιμο ζήτημα στη σημερινή συγκυρία. Parce que sur cette question, il y a vraiment deux orientations contradictoires. Γιατί μέσα σε αυτή την κατάσταση υπάρχουν δύο προσανατολισμοί μεταξύ τους αντίθετοι. Ou bien on considère les réfugiés comme un problème. Ή θεωρούμε τους πρόσφυγες σαν ως πρόβλημα Et on va chercher à se débarrasser du problème. και προσπαθούμε να απαλλαχτούμε από αυτούς Par l'exclusion, με τον αποκλεισμό, par l'enfermement τον εγκλεισμό et en définitive par le refus. και την άρνηση αυτών. L'autre voie, c'est au contraire de considérer que c'est une chance pour nous tous. Ο άλλος δρόμος είναι να αντιληφθούμε ότι πρόκειται για μια ευκαιρία για μας, για όλους μας, De pouvoir organiser une action collective commune. να μπορέσουμε να οργανώσουμε μια κοινή συλλογική δράση. Après tout, aujourd'hui, les situations sont mondiales. Πέρα από όλων των άλλων, η κατάσταση σήμερα είναι παγκόσμια. Ici, vous avez une lutte commune à Athènes, Εδώ έχετε ένα κοινό αγώνα στην Αθήνα, mais cette lutte commune à Athènes a un sens international complet. αλλά αυτό που γίνεται εδώ στην Αθήνα έχει ένα νόημα οικουμενικό, παγκόσμιο, ολοκληρωμένο. Parce que, d'une certaine manière, le lien que vous créez Γιατί με έναν τρόπο οι δεσμοί οι οποίοι φτιάχνετε entre votre action ici ανάμεσα στη δράση σας εδώ et toute l'énorme masse des gens qui sont en train d'errer dans le monde, και ανάμεσα στο μαζικό αυτό κόσμο που ξεχύνεται σε όλο τον κόσμο, en cherchant un endroit où ils peuvent vivre, ψάχνοντας ένα μέρο που θα μπορούν να ζήσουν, ce lien peut créer quelque chose de nouveau. αυτός ο δεσμός μπορεί να δημιουργήσει κάτι το νέο. Il peut créer une force qui n'existait pas avant. Μπορεί να δημιουργήσει μια δύναμη που δεν υπήρχε στο παρελθόν. Et je pense que ce genre d'initiative Και πιστεύω ότι τέτοιου τύπου πρωτοβουλίες et le fait qu'elle peut s'élargir, και το γεγονός ότι μπορούν να επεκταθούν, elle peut créer une situation nouvelle. μπορούν να δημιουργήσουν μια νέα κατάσταση. Une situation nouvelle dans le rapport entre les pays Μια καινούργια κατάσταση ό,τι αφορά τις σχέσεις μεταξύ των χωρών et dans le rapport avec les gens. και τις σχέσεις με τους ανθρώπους. Voyez-vous, aujourd'hui, il y a une organisation mondiale par l'argent. Σήμερα, όπως γνωρίζετε, υπάρχει μια παγκόσμια οργάνωση με στη βάση του χρήματος. Il y a des grandes sociétés internationales. Μεγάλες πολυεθνικές εταιρείες. Il y a des grands conflits dans le monde entier. Μεγάλες συγκρούσεις σε παγκόσμια κλίμακας. Et dans tout cela, ce qu'il faut construire, c'est la solidarité des peuples. Μέσα σε αυτό το περιβάλλον, αυτό που πρέπει να δημιουργήσουμε είναι η αλληλεγγύη μεταξύ ανθρώπων. Et finalement, le problème
qu'on appelle des réfugiés. Και σε τελική ανάλυση αυτό που αποκαλούμε ως πρόβλημα το προσφυγικό C'est une petite partie de ce grand problème de la solidarité des peuples. είναι σε μεγάλο μέρος αυτό το ζήτημα της αλληλεγγύης ανάμεσα στους λαούς. Et c'est pourquoi quand on voit ici les familles, les enfants, Και γι' αυτό όταν βλέπουμε εδώ τις οικογένειες, τα παιδιά, quand on voit plusieurs nationalités, plusieurs langues, όταν βλέπουμε, συναντάμε περισσότερες εθνικότητες ή γλώσσες, quand on voit comment on peut s'organiser tous ensemble όταν βλέπουμε πώς μπορούμε να οργανωθούμε όλοι μαζί pour vivre et pour discuter για να ζήσουμε και για να συζητήσουμε et pour avoir de nouveaux droits. Και για να είναι μια καταστατική διαδικασία για ένα νέο δίκαιο, on se dit que l'humanité est capable de quelque chose. Αυτό σημαίνει ότι η ανθρωπότητα είναι ικανή για κάτι σημαντικό, για κάτι άλλο. Et il faut parler partout de ces expériences. Και πρέπει να μιλάμε παντού για αυτές τις εμπειρίες. En disant que cela invente et crée un nouvel avenir. Λέγοντας ότι αυτό δημιουργεί και επινοεί ένα καινούριο μέλλον. Et que cela donne confiance dans ce dont nous sommes capables. Και αυτό μας δίνει εμπιστοσύνη, μας κάνει να αισθανόμαστε αυτοπεποίθηση για αυτό για το οποίο έχουμε τις δυνατότητες. Et je vous dis merci à tous. Και θα έλεγα ευχαριστώ σε όλους.